Αυτό που άλλαξε από τον Αύγουστο και μετά, έγιναν πιο περιοριστικοί. Τώρα, όπως σε λίγες μέρες δεν θα υπάρχει πια αυτή η δυνατότητα. Όχι. Αυτό δεν ισχύει. Ο νόμος εξακολουθεί να ισχύει, απλώς μπήκανε εισοδηματικά κριτήρια και πιο αυστηρά περιουσιακά κριτήρια για την τυπική ένταξη στον νόμο. Κατά τη γνώμη μου αυτό δεν ήταν αναγκαίο, αλλά ήταν κάτι το οποίο μέσα στη γενικότερη φιλοσοφία των θεσμών, ότι πρέπει σε όλα να μπουν εισοδηματικά κριτήρια, μπήκαν εισοδηματικά κριτήρια. Οπότε επανερχόμαστε στην ερώτηση του κυρίου Καμπουράκη. Υπάρχουν κινδυνεύουν άνθρωποι να χάσουν τα σπίτια τους τώρα από την 1η-1η? Σταθείτε, να χωρίσουμε δύο πράγματα. Εκείνοι οι οποίοι κάνουν χρήση του νόμου μπορούν να εξακολουθήσουν, θα κάνουν χρήση του νόμου. Δεν είναι ο νόμος αυτός, ο νόμος 3869, δεν είναι για όλους. Είναι για αυτούς που βρίσκονται σε μόνιμη αδυναμία. Εκείνοι οι οποίοι βρίσκονται σε πρόσκαιρη αδυναμία πληρωμής, αυτό που πρέπει να κάνουν είναι να αποταθούν στις τράπεζες. Οι τράπεζες του 2016 δεν είναι οι ίδιες τράπεζες που ήταν το 2010. Αλλά να σας θυμίσω ότι το 2010, όταν μιλούσαμε για διακανονισμούς χρεών, ρυθμίσεις, εξοδικαστικούς συμβιβασμούς κτλ. Ήταν πρωτόγνωρα πράγματα και ήταν πάρα πολύ επιφυλακτικές, εξού και ήταν και η μεγάλη σύγκρουση, αν θέλετε, του 10 και του 11. Τώρα η κάθε τράπεζα έχει αναπτύξει τα δικά της προϊόντα, προσπαθούν με κάθε τρόπο να κρατήσουν ενήμερο τον πελάτη και επομένως η διαχείριση που γίνεται των κόκκινων δανείων μέσα στις τράπεζες τους επιτρέπει να έχουν, να αναπτύσσουν ρυθμίσεις και να κάνουν αδιαρθρώσεις δανείων που είναι πολύ πιο αντίστοιχες στις ανάγκες του κάθε πελάτη. Επομένως, για τους ακροατές μας, είναι σημαντικό να πάνε στις τράπεζες, να είναι ενήμεροι και να προσπαθήσουν να κάνουν, και νομίζω ότι θα το πετύχουν, έναν διακανονισμό με την τράπεζά τους. Να σας πω, κυρία Κατσέλη, για την αποπληρωμή του δανείου. Πόσες επιστολές έχουν στείλει οι τράπεζες σε αυτούς τους δανειολήπτες, τους λεγόμενους μη συνεργάσιμους? Αυτό μας λέει και η κυρία Λαδάτου τώρα, ότι υπάρχουν λαβασάκια σε μισό εκατομμύριο ως μη συνεργάσιμους. Και τι λέμε αυτά? Όχι ως μη συνεργάσιμους, για να μην γίνουν μη συνεργάσιμοι. Για να επικαιροποιήσουν, από την αρχή τα στοιχεία τους. Έτσι, μια στιγμή. Η Τράπεζα της Ελλάδος εξέδωσε το Σεπτέμβριο, που είναι η εποπτική αρχή, εξέδωσε εδώ και αρκετούς μήνες τον κώδικα δεοντολογίας από πέρσι το χειμώνα. Το Σεπτέμβριο λοιπόν όλες οι τράπεζες με βάση τον κώδικα δεοντολογίας της Τράπεζας της Ελλάδος έστειλαν επιστολές στους δανειολήπτες τους, λέγοντας, προσκαλώντας τους να έρθουν στις τράπεζες να κάνουν τις ρυθμίσεις που σας έλεγα πριν. Είναι περίπου 500.000 αυτές οι επιστολές? Κοιτάξτε, δεν έχω τον ακριβή αριθμό. Η κάθε τράπεζα έστειλε σε όλους τους δανειολήπτες. Και η διαδικασία ποια είναι τώρα? Θα στείλουν και δεύτερη επιστολή από ό,τι ακούσαμε τώρα? Κοιτάξτε, υπάρχει μια σειρά. Λαμβάνοντας αυτή την επιστολή, οι περισσότεροι πελάτες από την πληροφόρηση που έχουμε έρχονται στις τράπεζες και κάνουν ένα διακανονισμό. Διότι ξέρουν ότι αν δεν ανταποκριθούν και την πρώτη και τη δεύτερη και στην τρίτη επιστολή που μπορεί να λάβουν, τότε αρχίζουν, μπορεί να έχουν πρόβλημα και με το δάνειό τους και με το σπίτι τους κτλ. Επομένως, όσοι πραγματικά συνεργαστούν, όσοι προσκομίσουν, έρθουν στην τράπεζα και συζητήσουν με τους αντίστοιχους που διαχειρίζονται τα δάνειά τους, θα είμαι σίγουρη ότι θα βρεθεί μια λύση. Κυρία Κατσέλη, μέχρι τώρα οι τράπεζες πρώτη κατοικία δεν βγάζανε σε πληστηριασμό. Ναι. Βγάζανε δεύτερη, βγάζανε βίλα στη Μύκονο, ναι. Βγάζανε. Αλλά πρώτη κατοικία δεν βγάζαν ως τώρα. Και υπήρχε και δήλωση της Ένωσης Τραπεζών που λέει δεν τα θέλουμε ρε παιδιά, τι να τα κάνουμε τόσα σπίτια. Νομίζω ότι αυτό ισχύει ακόμα. Ισχύει ή θα έρθουν ξένα φαντς, θα τα πάρουν και αυτοί τα θέλουν? Όχι, κάτι θα τα κάνουν. Να σας πω κάτι, δεν είναι να το δούμε πολύ ψυχρά έτσι. Δεν είναι στο συμφέρον καμίας τράπεζας αυτή τη στιγμή να εκπλησιάσει κατοικίες και μάλιστα πρώτη κατοικία. Ναι, διότι αυτό άλλο δεν είναι στο συμφέρον και άλλο απαγορεύεται όπως ήταν μέχρι τώρα. Το κίνητρο για την τράπεζα και τα έσοδα που έχει είναι να κρατήσει τον πελάτη της ενήμερο. Mm-hmm.
Ναι, άλλο δεν είναι προς το συμφέρον της τράπεζας, κυρία Κατσέλη, και άλλο απαγορεύεται όπως απαγορευόταν μέχρι τώρα. Μα δεν υπάρχει αμφιβολία ότι το θεσμικό πλαίσιο δεν συζητιέται. Όταν απαγορευόταν ο πλειοψηφιασμός, απαγορευόταν ο πλειοψηφιασμός. Τώρα είναι στην ευχέρεια, αν θέλετε, της τράπεζας, αλλά σας λέω εγώ. Και εγώ, ο φόβος που υπάρχει είναι ότι αν το πάρουν αυτά εκείνα τα παλιά αρπακτικά που έλεγε ο ΣΥΡΙΖΑ, τα δάνεια, δεν ξέρουμε τι θα κάνουν. Δεν είναι, κοιτάξτε, καμία τράπεζα μέχρι τώρα δεν έχει προχωρήσει στην μεταφορά δανείων, στην πώληση δανείων σε τέτοιες. Σε τέτοιες εταιρείες. Μέχρι τώρα είναι το θέμα. Αυτό που μερικές τράπεζες κάνουν και συζητούν είναι διαχείριση δανείων από κάποιες τέτοιες εταιρείες. Αλλά οι τράπεζες ήδη, ξέρετε, έχει αλλάξει το εξής, κύριε Καμπουράκη. Μέσα στις τράπεζες, εδώ και 2 χρόνια, έχουν αναπτυχθεί μονάδες ειδικής διαχείρισης δανείων. Οπότε μπορεί να τα διαχειριστούν και να τα δίνουν στους ξένους. Ακριβώς. Οι ίδιες οι τράπεζες, γι' αυτό σας λέω ότι οι τράπεζες του 2016 και μάλιστα κάτω από την εποπτεία του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού είναι πολύ διαφορετικές από τις τράπεζες του 10. Δεν μου λέτε, κυρία Κατσέλη, ως πρόεδρος της Ένωσης Ελληνικών Τραπεζών, μπορείτε να μας πείτε, εάν κάποιος τον ενοχλούν μέρα παραμέρα οι εισπρακτικές εταιρείες, οι οποίες δηλώνουν όλες πλέον ότι εκπροσωπούν και λειτουργούν στο όνομα ή της Εθνικής, της Πειραιώς ή της Άλτα, δεν έχει σημασία. Εάν τους κλείνει το τηλέφωνο, θα χαρακτηριστεί μη συνεργάσιμος δανειολήπτης ή μόνο σε επίσημο επίπεδο, σε γράμματα της τράπεζας κλπ, θα πάρει αυτή τη στάμπα? Κυρίως σε επίσημο έγγραφο της τράπεζας. Διότι... Αλλά θα έλεγα το εξής, ότι η εταιρεία, οι συνεργαζόμενοι, οι υπάλληλοι οι οποίοι τηλεφωνούν, δίνουν, αν θέλετε, ένα πρώτο μήνυμα. Είναι προς όφελος του δανειολήπτη να αποταθεί ο ίδιος και η ίδια στην τράπεζά της για να βρει μια λύση. Και θα σας έλεγα ότι αν υπάρχουν και διαφορές, υπάρχει και ο θεσμός του τραπεζικού διαμεσολαβητή, που στις 70% της περιπτώσεις πάντοτε ενηγεί προς όφελος του δανειολήπτη. Είναι ένας θεσμός που λίγοι τον ξέρουν, δεν έχει γίνει γνωστός. Μία από τις προκλήσεις που έχουμε για το 2016 είναι να αναπτύξουμε αυτόν τον θεσμό, όπως και να αναπτυχθεί ο θεσμός της διαμεσολάβησης. Τι να πρωτοκάνει, κύριε Κατσέλη, ένας άνθρωπος? Έχει επιτελείο. Στα δάνεια. Είναι μια καλή ερώτηση. Κάντε τη, κυρία Τσαγκάρη. Κυρία Πρόεδρε, θα προβλέπετε στη διαδικασία αυτή τη ενεργού διαχείριση των δανειακών χαρτοφυλακίων που υπονοήσατε, θα προβλέπετε και κούρεμα? Βεβαίως, υπάρχουν όλα τα εργαλεία, και κούρεμα και μετακίνηση του χρόνου, πληρωμή και γιατί... αλλαγή επιτοκίων κτλ. Όλες οι τράπεζες αυτή τη στιγμή διαθέτουν όλα τα εργαλεία. Το λέω γιατί έχει τεθεί και πολιτικά, όπως γνωρίζετε, σε επίπεδο κοινοβουλίου από πολλούς βουλευτές, ότι αν πρόκειται να εφαρμοστεί ή να δρομολογηθεί μια τέτοια διαδικασία μέσα από αυτή τη μαζική πώληση δανείων σε χαμηλότερες τιμές σε funds, δεν θα έπρεπε να υπάρχει το first refusal, δηλαδή ένα δικαίωμα προς τον ίδιο το δανειολήπτη, εάν τον συμφέρει να αποπληρώσει, γιατί να κάνει. Δηλαδή, αν μια τράπεζα πουλήσει με 20% σε έναν ξένο. Και το λέω επειδή έχετε και πολιτική σκέψη εσείς. Θέλω... Απολύτως, κοιτάξτε. Ναι, γι' αυτό σας είπα, ο τρόπος που το έθεσε ήταν ο εξής. Και ένα δεύτερο, αν επιτρέπετε, τα capital controls και σαν πρόεδρος της Ένωσης Ελληνικών Τραπεζών, αν δεν τελειώσουν, δεν μπορεί να ζητάει κάποιος επιστροφή των καταθέσεων στις τράπεζες. Δεν μπορεί εγώ να φέρω στις τράπεζες 50.000 ευρώ που μπορεί να έχω για να με σηκώνω μετά 420. Δηλαδή, εδώ είναι λίγο. Η κότα και τα αυγό. Όταν η γειτονική Αλβανία ούτε μπορεί να πηγαίνει με 2.000 τράπεζα και να υπάρχει ένας κατάλογος ερωτήσεων, λες και είσαι ο έμπορος όπλων. Διότι η γειτονική Αλβανία έχει 36.400 ευρώ αφορολόγητο και χωρίς ΦΠΑ. Έχετε δίκιο. Δηλαδή είναι μια συνάρτηση δύο πραγμάτων. Συμφωνούμε απόλυτα. Γι' αυτό είπαμε ότι η επαναφορά των καταθέσεων θα γίνει σταδιακά και μετά την άρση των capital controls. Καθώς υπάρξει σιγά σιγά πάλι εμπιστοσύνη, όχι μόνο στο τραπεζικό σύστημα, αλλά ξέρουμε και τους κανόνες όσον αφορά το φορολογικό, το περιουσιολόγιο. Αυτό το 420 υπάρχει περίπτωση να αλλάξει?
Κοιτάξτε, θα αλλάξει όταν θα στείλει το κάπελμα δρόμο. Αλλά να σα πω ότι τουλάχιστον από την εμπειρία τη δική μα, το πρόβλημα δεν ήταν τόσο πολύ τα 420 ευρώ, όσο το πρόβλημα των περιορισμών των συναλλαγών στις επιχειρήσεις. Και κυρίως στις επιχειρήσεις οι οποίες. Επιστροφή καταθέσεων μέσα σε αυτό το δυσμενές για τις τράπεζες κλίμα με τα capital controls. Επιστροφή έχουμε καταθέσεων, υπάρχουν στοιχεία. Κοιτάξτε, υπάρχει μικρή, όχι μεγάλη, αλλά υπάρχει σιγά σιγά μία αντιστροφή της ροής. Ναι, παιδί μου, εάν το καινούριο χρήμα που μπαίνει θα μπορεί να είναι ελεύθερο. Αν εγώ μπορώ να πάρω το 420 και έρθω να βάλω 20 χιλιάρικα, να έχω το δικαίωμα τα 20 χιλιάρικα να τα παίρνω. Αυτό θα ήταν μια πολύ καλή λύση. Αυτό υπάρχει ήδη για τις επιχειρήσεις οι οποίες φέρνουν συνάλλαγμα από το εξωτερικό. Οι οποίες μπορούν πάλι να το επανεξάγουν. Δεν μου λέτε όχι, αλλά αυτός που στοχεύεται, οι τράπεζες στοχεύουν και σε αυτόν που τάχει στο μαξιλάρι του ή στο στρώμα του. Δώστε του μια δυνατότητα ότι φέρει τα κυρία και άμα θέλει θα ξαναπέρνει. Ναι. Να σας πω. Και κυρίως πιέστε την κυβέρνηση εσείς επειδή σας ακούνε, γιατί έχετε και υπουργικό παρελθόν, έχετε και πολιτική διάσταση. Όπως το 10 είδατε μπροστά με τον νόμο Κατσέλη, βοηθήστε τους λίγο, διότι έχουν κολλήσει σε μερικά δεδομένα και δεν μπορεί να άνοιξει η αγορά τώρα έτσι. Κυρία Πρόεδρε, σας ακούω. Γιατί διαβάζω, δεν το ξέρω, ομολογώ το θέμα, ότι η Finance Bank αυτή στην Τουρκία, την οποία πουλήσατε για να αυξήσετε την ρευστότητα της εθνικής, χάσαμε. Ότι τη δώσατε 750 εκατομμύρια χαμηλότερη από την αξία της. Ισχύει αυτό? Κοιτάξτε, η λογιστική αξία είναι περίπου 1 στο book value. Η συνολική ρευστότητα που πήραμε ήταν 3,5. Ήταν ένα πολύ εύρημο, με βάση τις συνθήκες που υπήρχαν αυτή τη στιγμή και στην Τουρκία, αλλά και τις υποχρεώσεις που είχαμε, ήταν ένα πολύ εύλογο και δίκαιο τίμημα. Η Finance για την εθνική τα τελευταία χρόνια απέφερε, ήταν στον όμιλό της, απέφερε μεγάλη κερδοφορία, αλλά οι εποχές έχουν αλλάξει. Αυτή τη στιγμή και η γεωπολιτική εννοείται ότι έχει γίνει επισφαλή στην Τουρκία. Οι κίνδυνοι έχουν αυξηθεί. Οι τράπεζες γενικότερα στην Τουρκία αντιμετωπίζουν διάφορα προβλήματα και επομένως αυτή τη στιγμή έκρινε. Δηλαδή, λέτε εσείς ότι δεν πουλήθηκε για τις ανάγκες της εδώ, αλλά διότι εκεί είναι επικίνδυνα τα πράγματα. Κοιτάξτε, είναι και υποχρεωμένη η κίνηση. Και τα δύο. Πρώτα-πρώτα η εθνική με αυτόν τον τρόπο αυξάνει την κεφαλαιακή της θέση και τη ρευστότητά της. Αυτό θα σημαίνει κάτι για αυτούς που θέλουν να πάρουν δάνειο? Θα διοχετεύσετε κάποια από εσάς στην αγορά? Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δεν σας άκουσα. Θα διοχετεύσετε από αυτά τα λεφτά, θα διοχετευτούν κάποια ποσά στην αγορά? Με αυτό είπα πρώτα απ' όλα όταν ξεκινήσαμε την κουβέντα μας, ότι αύξηση της ρευστότητας στην αγορά, στην εθνική, είναι προϋπόθεση και πολύ σημαντικό για μας για να μπορέσουμε να διοχετεύσουμε αυτή τη ρευστότητα στην ελληνική αγορά, που είναι και η μεγάλη πρόκληση. Γιατί για να κλείσουμε, κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή νομίζω το εθνικό μας στοίχημα για όλους είναι να υπάρξει επανεκκίνηση της οικονομικής δραστηριότητας. Ο καθένας από το δικό του μετερίδι πρέπει να δει τι μπορεί να κάνει πραγματικά ώστε να ξαναμπεί το μηχανάκι της οικονομίας να δουλεύει. Στην πραγματική οικονομία. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι τελευταίο, κυρία Κατσέλη. Εσείς είστε από την αρχή, από πότε είστε πρόεδρος στην Εθνική? Από τον Μάρτιο, μπράβο. Όλη αυτή η ιστορία που έχει προκύψει τώρα μετά εκείνο το περίφημο ντοκιμαντέρ του Channel 4, που έδειξε ότι ο κύριος Βαρουφάκης ως υπουργός οικονομικών ήξερε ότι θα κλείσουν οι τράπεζες μια εβδομάδα πριν κλείσουν. Εσείς τι ξέρατε εκείνη τη εβδομάδα ή την προηγούμενη? Είχατε ενημερωθεί ότι μπορεί να επιβληθούν capital control σε μια εβδομάδα? Ή τους είχατε ενημερώσει ότι μπορείτε? Είχατε ενημερώσει, για πείτε μου, διότι εδώ υπάρχει θέμα. Όχι με εσάς, με άλλους. Κοιτάξτε, ό,τι ξέρει όλος ο ελληνικός λαός, αυτό ξέραμε και εμείς. Και αυτό ήξερα και εγώ. Άρα δεν ξέρατε αυτά που ήξερε ο κ. Βαρουφάκης? Κοιτάξτε, δεν είμαι μέλος της κυβέρνησης και ως πρόεδρος της Ελληνικής Ένωσης Τραπεζών, ζήσαμε και εμείς όλη την αγωνία, αν θέλετε, της τελικής εβδομάδας, και πόσο μάλλον ότι αυτό ήρθε και με τραπεζική αργία. Και πρέπει να πω, γιατί δεν έχει ακουστεί, ότι το στελεχειακό δυναμικό των τραπεζών έκανε ένα κατόρθωμα εκείνες τις μέρες, διότι αλλάξαμε όλα τα συστήματα, όλες οι τράπεζες, έτσι ώστε να μπορεί να να μπορέσει ο κόσμος να μην υπάρξει πανικός, να μπορέσει να πάει στις τράπεζες, να πάρει
τα χρήματα που μπορούσαν να πάρουν. Εντάξει, έγινε δουλειά πράγματι εκεί. Τώρα ξαφνικά να αλλάξουν όλα τα μηχανήματα, τα πάντα να μπλοκαριστούν. Έγινε τρομακτική δουλειά και υποπίεση. Αλλά εσείς, κατά τη γνώμη σας, θα μπορούσε να αποφευχθεί αυτό? Κοιτάξτε, αυτή είναι μια άλλη κουβέντα που κάποτε θα την κάνουμε. Α, να είστε καλά. Μία τελευταία ερώτηση για από μένα. Ως πρόεδρο της Ένωσης Ελληνικών Τραπεζών, δεν είναι λογική η απέτηση που έχουμε όλοι μας, αφού η κυβέρνηση επιβάλλει το πλαστικό χρήμα και καλά κάνει κατά τη γνώμη μου για να πολεμηθεί και η φοροδιαφυγή, δεν πρέπει να μειωθούν οι προμήθειες των τραπεζών? Ξέρετε, έχει συζητηθεί πολλές φορές. Είναι κάτι που δεν μπορεί να γίνει οριζόντια. Κάθε τράπεζα έχει τη δική της τιμολογιακή πολιτική. Είναι συνάρτηση και με το τι κόστος δανείζεται. Και γιατί όταν το κόστος δανεισμού είναι ακριβό λόγω του έλα, αυτό συμπαρασύρει και όλη αλλά όταν με υποχρεώνει σε μένα να χρησιμοποιώ. Σιγά ήδη υπάρχει τέτοιος ανταγωνισμός στην αγορά που νομίζω ότι κάθε τράπεζα θα δείτε σημαντικές μειώσεις στους επόμενους. Διότι όταν με υποχρεώνει σε μένα να χρησιμοποιώ την κάρτα, και καλά κάνεις, λέμε, δεν είναι, αυτό λειτουργεί, απαλλάσσει και το καταναλωτή από πολλούς μπελάδες, αλλά μείωσε μου τις προμήθειες ταυτόχρονα, γιατί λογικά θα κερδίζεις πιο πολλά τώρα αφού όλοι το χρησιμοποιούν. Κοιτάξτε, αυτό είναι κάτι το οποίο κάθε τράπεζα το αντιμετωπίζει και νομίζω ότι λόγω αγωνισμού ακριβώς όλη η τιμολογιακή πολιτική αναθεωρείται συνεχώς. Λοιπόν, επίσης να κάνω μια τελευταία ερώτηση, μια και την έχουμε εδώ την κυρία Κατσέλη. Μετά την ανακεφαλαιοποίηση, οι τράπεζες είναι σε ελληνικά χέρια ή σε ξένα χέρια? Κοιτάξτε, η Εθνική Τράπεζα, το μετοχολόγιο της είναι κυρίως σε Έλληνες επενδυτές, οι οποίοι δείξαν την έμπρακτη εμπιστοσύνη τους και με την ελληνική και δημόσια προσφορά. Ναι, οι άλλες τράπεζες? Μερικές τράπεζες, οι μικρότερες τράπεζες έχουν πολύ μεγαλύτερη πλειοψηφία ξένων funds. Τα οποία αυτά τα funds όμως είναι πολλά από αυτά είναι μακροπρόθεσμα τοποθετημένα στην ελληνική αγορά. Ναι. Άρα κάτι άλλαξε. Ναι, κοιτάξτε, το πρώτο πράγμα που άλλαξε ήταν ότι το ποσοστό του δημοσίου σε όλες και στις τέσσερις συστημικές τράπεζες μειώθηκε. Ναι. Αν δεν κάνω λάθος, ο ΣΥΡΙΖΑ λέει ότι θα αυξηθεί. Ναι, δεν έχει καμιά σχέση με το. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε, κυρία Κατσέλη. Χρόνια πολλά, κυρία Κατσέλη, να είστε καλά. Χρόνια πολλά σε όλους και καλή χρονιά. Λοιπόν, κατάλαβα.